Διηγηθείτε από τους τάψους αναμνήνος γενναίοι, Λεωνίδα, Αλέξανδρα, Πετραντέο, Μητέοι, από τον τύπο περάστε του μαραθώνα και ξυπνήστε τους Έλληνες του 5ου αιώνα. Από το λίπο τους κηρυκτές του Θεούς και σηκώστε, του 21 το λάβαρο, στην κλίμα σας δώσω. Από τις πλαγιές της Υπήρου, τους νεκρούς αναστήστε, τους 40 το όρκι, στους Και ελάτε να δείτε του φωτός στην κοιτίδα, στα πόσα που αρέσει την δικιά μας πατρίδα. Και ξένοι ορίζουν των παιδιών της τις τύχες, με σύνθημα Έλληνα να ξεχάσω τύχες. Δεν ξεχνιέται αγνώμονες, ιστορία αιώνων, δεν πετύχεται στα ζήτητα κατακτήσεις αγώνων. Στα κύτταρα του Έλληνα οι μνήμες κοιμούνται και ως αίρος κινδύνους στα παιδιά ξεπετιούνται. Όπως το θείο φως το σκότος σκιάζει, η φωνή του αδούλωτου Λευτεριά ανακράζει. Για να πλώσει και πάλι όπως άπλωνε πρώτα, στα σκοτάδια του κόσμου, ας απόφερε φώτα. Άντε κάπου σιωπή, στον κάπου μου ζηλεύει. Λαλή πουλή, σπέρνει σπυρί, η μάνα το ζηλεύει. Τα μάτια μήνα εμάπησε, στα μάτια μάνα μνέει. Στέκει ο σουλιώδης ο καλός, παράμερα και κλαίει. Έρμα του φέγγει σκοτεινό, τι σ' έχω εγώ στο χέρι. Ο πουσί μου γίνες βαρύ και ο αγαρινός το ξέρει. Ο Απρίλης με τον έρωτα χορεύουν και γελούνε. Κι ως άπλα βγαίνουν και καρφί, τα σάρματα σε κλειούνε. Και μες στη θάλασσα βαθιά ξαναπετιέται πάλι. Κι ολόλευκο εσύσμιξε με του ουρανού τα κάλλη. Και μες στις λίμνες τα νερά επέφτασε μας πούτα. Έπαιξε με τον ίσκιο της γαλάζια πεταλούδα. Που ευώδιασε στον ύπνο της μέσα στον άγριο τρίνο. Το σκουλικάκι βρίσκεται σε ώρα γλυκιά και εκείνο. Μάγεμα φύσης και όνειρο στην ομορφιά και χάρη. Η μαύρη πέτρα ολόκληση και το ξερό χορτάρι. Με 1000 βρύσες γίνεται, με 1000 γλώσσες κρέμει. Όποιος πεθάνει σήμερα, 1000 φορές πεθαίνει. Μια λαμπρή οπτασία χωρών, με τα μαλλιά της στους ώμους του. Ζωγραφιά κρυφή, να κοσμεί του παγκόσμιου καμφά τους διαδρόμους. Με λωρίδες λευκές, γαλανές, γαλανόλευκοι του κόσμου αφήσαν. Με το βλέμμα θλιμμένο πλανές, σαν το φως εκ φωτός γεννηθήσαν. Κι όπως είδα λαοί να περνάς, σαν στροφός των θείων σου λουσμένη. Αχ, πατρίδα μου, βλέπω πονάς, κι ας είσαι όπως πάντα αγριωμένη. Και στην κόμη στεφάνι φορείς, με τις σκιές των νεκρών σημειοφόρους, της γριάς ιστορίας κρατής, μνήμες, δόξες, καιρούς και κυφόρους. Κόρη γέννημα, αφάτη φωτός, κορονής του ωραίου, του μεγάλου, για τα πάθη σου θείος λωτός, των θεών σου το ουράνιο σινιάλο.